Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Ας μαγειρέψουμε μαζί και αυτή την εβδομάδα, εδώ στο ξυλόφουρνο της γιαγιάς. Θα μαγειρέψουμε γρήγορες, καλοκαιρινές συνταγές και πάνω απ' όλα οικονομικές. Έτσι να μπορούμε να φτιάξουμε και ναι μεν κάτι γρήγορο στο σπίτι, αλλά και νόστιμο. Γι' αυτό λοιπόν μείνετε μαζί μας, γιατί θα μάθετε και κάτι παραπάνω σήμερα με απλές συνταγές. Το σημερινό μαγείρεμα θα ξεκινήσει με μια πολύ ωραία ομελέτα φούρνου. Να ευχαριστήσουμε τον Νησιώτη για τα πολύ ωραία φρέσκα αυγά. Εκεί στη Δαματρία είναι το κτηνοτροφείο, είναι μια μικρή μονάδα. Παράγουν λίγα αυγά, αλλά είναι κάθε μέρα φρέσκα γιατί γίνονται ανάρπαστα. Έτσι λοιπόν μας έστειλαν και εδώ να φτιάξουμε την ομελέτα μας με αυτά τα πολύ ωραία αυγουλάκια. Θα βάλουμε λαχανικά, πιπεριές, κολοκυθάκι, ντοματούλες, λιαστές, θα αρωματίσουμε με λίγο δυόσμο, μπόλικο κρεμμύδι μέσα να γλυκάνει και θα τη βάλουμε στο φούρνο. Θα δείτε, είναι πολύ εύκολο. Σοτάρουμε τα λαχανικά, ρίχνουμε τα αυγά, βάζουμε στο ταψάκι μας, αφήνουμε να ολοκληρωθεί στο φούρνο και μετά θα κάνουμε ένα τέλειο σερβίρισμα. Θα κάνουμε την ομελέτα σαν καναπεδάκι. Θα σας δώσω έτσι μια ιδέα να μπορέσετε να φτιάξετε ένα μεζεδάκι για μια μπύρα παγωμένη τώρα το καλοκαίρι, είναι ό,τι πρέπει. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να κόψουμε τα λαχανικά μας. Το κρεμμύδι δεν μπορεί να λείψει από μια τέτοια συνταγή. Θα δώσει τη γλυκάδα του, το άρωμά του. Έτσι σε λεπτές φετούλες θα το περάσουμε από το τηγάνι. Αρκεί το κρεμμύδι μας. Έχουμε εδώ κολοκυθάκι. Από το κολοκυθάκι θέλουμε μόνο το φλοιό. Το υπόλοιπο, τα σπόρια του δηλαδή, δεν τα χρειαζόμαστε. Έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο παίρνουμε το φλοιό, τον κόβουμε σε λεπτά μπαστούνάκια. Όπου θα γίνει μια πάρα πολύ ωραία ομελέτα. Μια ξεχωριστή ομελέτα, όχι σαν τις συνηθισμένες. Ωραία. Θα βάλουμε και λίγη μελιτζάνα. Θα την αποφλοιώσουμε πρώτα. Έτσι θα δώσει και μια ωραία γεύση η μελιτζάνα μέσα και θα έχουμε τέλειο συνδυασμό. Αυτή είναι ομελέτα. Λοιπόν, σε κυβάκια η μελιτζάνα μας. Μικρούς κύβους για να ψηθούν εύκολα. Το κόψιμο των λαχανικών μέσα στην ομελέτα ή σε μία σάλτσα ζυμαρικών παίζει πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό λόγο. Μπορώ να σας πω ότι είναι το α και το ω για τη συνταγή. Γιατί λίγο πιο μεγάλα να τα κόψουμε, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, θα μας χαλάσει. Δεν θα έχουμε την επιταχεία που θα έπρεπε να έχουμε. Κόψουμε ένα κομμάτι από την κόκκινη πιπεριά, ένα κομμάτι εδώ από τις χρωματιστές μας τις πιπεριές. Ωραιότατα. Πιπερίτσες όλων των χρωμάτων, νοστιμότατες, αρωματικές και γλυκές πάνω απ' όλα. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχουμε αυτά εδώ τα υλικά, έχουμε και τη λιαστή μας την ντομάτα. Να ψιλοκόψουμε και λίγη λιαστή ντομάτα. Τη φρέσκια ντομάτα θα τη βάλουμε στο τέλος, θα δείτε πως. Στο σερβίρισμα θα τη βάλουμε. Γι' αυτό τώρα βάζουμε λίγο λιαστή, έτσι που έχει μια πιο ιδιαίτερη γεύση, για να γίνει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν να ανάψουμε τη φωτιά. Θα αφήσουμε να ζεσταθεί καλά το τηγάνι μας. Θα βάλουμε ελαιόλαδο.
για να σοτάρουμε τα λαχανικά. Τα λαχανικά θα πρέπει να πέσουν σε πολύ καυτό λάδι για να τα μαγειρέψουμε γρήγορα, έτσι ώστε να μην προλάβουν να βγάλουν τα υγρά τους, γιατί όπως ξέρουμε το 70 με 80% των λαχανικών είναι νερό και άμα βράσουν μέσα στο τηγάνι πάει, τη βάψαμε. Μετά θα μαλακώσουν πολύ, θα χάσουν την οστιμιά τους, το άρωμά τους, χαλάει δηλαδή όλο το σκηνικό, όπως λέμε. Η κινέζικη κουζίνα σε αυτό βασίζεται και βγάζει τόσο νόστιμο φαγητό, ότι μαγειρεύει πολύ ψιλοκομμένα λαχανικά και κρεατικά σε πάρα πολύ υψηλή θερμοκρασία, σε πάρα πολύ μικρό χρόνο. Έτσι λοιπόν εγκλωβίζει όλους τους χυμούς των λαχανικών ή των κρεατικών και μένει όλη η γεύση, όλη η νοστιμιά μέσα. Δεν βράζουν, παραδείγματος χάρη να βράσουμε πατάτες και βράζουν με ανοιχτή την κατσαρόλα από πάνω και φεύγουν όλοι οι ατμοί και τα λοιπά. Δεν μένει τίποτα. Τώρα που βλέπουμε έχει κάψει το ελαιόλαδο. Πάμε. Έτσι, δυνατή φωτιά. Θα βάλουμε και τα υπόλοιπα λαχανικά. Η μελιτζανούλα, η λιαστή ντομάτα, οι πιπεριές, οι χρωματιστές, το κολοκυθάκι. Τέλειος συνδυασμός. Αυτό είναι. Πω μυρωδιές σήμερα εδώ, ο ξυλόφωνος της γιαγιάς μοσχομυρίζει. Θα μαραχτούν λίγο ακόμα τα λαχανικά μας και θα ρίξουμε τα αυγά μέσα. Εν τω μεταξύ θα λαδώσουμε ένα σκεύος, θα σπάσουμε τα αυγά να τα χτυπήσουμε μέχρι να ολοκληρωθεί το σοτάρισμα των λαχανικών. Αυτό είναι, τα λαχανικά μας είναι ολοζώντανα. Τώρα θα σπάσουμε τα αυγουλάκια. Φρέσκα αυγά. Αυτό είναι, και μεγάλα αυγά, ωραία. Έξι αυγά αρκούν. Αλατάκι, πιπεράκι. Να ξέρετε ότι το μυστικό της ομελέτας είναι το πολύ χτύπημα των αυγών. Τώρα θα δείτε τι έχει να γίνει εδώ πέρα. Αυτό είναι. Άμα να φρίσει η ομελέτα είναι έτοιμη. Μάλλον τα αυγά της ομελέτας άμα να φρίσουν σημαίνει ότι τα έχουμε χτυπήσει καλά. Τώρα ήρθε η στιγμή να τα προσθέσουμε στο τηγάνι. Σβήνουμε το μάτι και προσθέτουμε τα αυγά. Ανακατεύουμε λίγο. Δεν θέλουμε να ψηθούν όπως καταλαβαίνετε και θα τα τουμπάρουμε τώρα στο ταψί που θα λαδώσουμε. Ένα ωραίο πυρήμαχο σκεύος, λίγο ελαιόλαδο. Αυτό είναι. Θα το απλώσουμε με το πινελάκι μας να πάει παντού.
Δεν μας πειράζει αν έχει ψηθεί λίγο. Εμείς απλώς θέλαμε να αναμίξουμε έτσι τα λαχανικά με τα αυγά μαζί. Ωραία. Θα βάλουμε και λίγο δυόσμο φρέσκο μέσα, που θα δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Έτσι μερικά φυλαράκια τα τσιμπάμε λίγο. Πολύ ωραία μυρωδιά. Και λίγο μαϊντανό. Έτσι τσιμπητό. Ξέρετε, τα λαχανικά αυτά εδώ τα πράσινα, άμα τα κόβουμε με τα χέρια δεν οξυδώνονται, ή με κεραμικό μαχαίρι ή με τα χέρια, και είναι πιο υγιεινά και βγάζουν περισσότερο άρωμα. Με το τσίμπημα που κάνουμε βγάζουν τους χυμούς τους και μοσχομυρίζουν, παίρνουμε όλο τους το άρωμα. Ορίστε. Λοιπόν, το ταψάκι μας είναι λαδωμένο. Στρώνουμε έτσι λίγο και μπαίνουμε στο φούρνο σε 180 βαθμούς Κελσίου για 15 λεπτά περίπου. Υπομονή, σε λίγο θα έχουμε μια τέλεια ομελέτα. Μέχρι να ψηθεί ας ετοιμάσουμε τα υπόλοιπα συνοδευτικά της. Η αλήθεια είναι, όταν κάνουμε μια ομελέτα έτσι φούρνου, πρέπει να κάνουμε και ένα ωραίο σερβίρισμα. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε επιλέξει ένα πολύ ωραίο σταρένιο καρβελάκι, το οποίο γίνεται με αλεύρι από τη Ρόδο. Είναι γνωστό το ντόπιο το αλεύρι που υπάρχει εκεί στην Αρχάγγελο. Γι' αυτό λοιπόν να ευχαριστήσω με τον φίλο μου τον Τσαμπίκο, τον Πρίντεζη, που έχει το ξυλόφουρνο Αρχαγγέλου, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας και μας στέλνει τα ψωμάκια του για να δείξουμε και άλλες χρήσεις, εκτός από το να το τρώμε σκέτο το ψωμί, πώς αλλιώς μπορούμε να το αξιοποιήσουμε, γιατί αυτό εδώ το πολύ ωραίο ψωμάκι που είναι ψημένο σε ξυλόφουρνο έχει πάρα πολλές ωραίες χρήσεις. Καταρχήν, ξέρουμε ότι το ψωμάκι του ξυλόφουρνου με σταρένιο αλεύρι είναι πιο υγιεινό, γιατί το αλεύρι αυτό είναι ολικής αλέσεως, έτσι είναι επιτυρούχο και έχει λιγότερα λιπαρά. Πρώτον. Δεύτερον, κρατάει μέχρι το τελευταίο κομματάκι, δεν πετάμε καθόλου. Παλιά το έβαζαν μέσα σε πάνινα σακιά και κρατούσε μια εβδομάδα όσο χρειαζόταν, ας πούμε, για να καταναλωθεί. Δεν πετούσαν καθόλου. Εμείς θα κόψουμε φετούλες τώρα. Θα τις περάσουμε από το τηγάνι με λίγο ελαιόλαδο, σαν την περικαυτή περίπου, και μετά θα κάτσουμε πάνω την ομελέτα με λίγη φρέσκια ντομάτα και θα είναι ένα φοβερό καναπέ. Να πούμε ότι αυτά τα ψωμάκια μπορείτε να τα βρείτε σε γνωστή αλυσίδα τοπική σούπερ μάρκετ που έχει 2 καταστήματα στη Ρόδο και σε πολλά έτσι μικρομάγαζα. Είναι διάσημος ο φίλος μου ο Τσαμπίκος, στέλνει παντού ψωμάκια και είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το κόβουμε έτσι σε μικρά κομματάκια. Ας αφήσουμε εδώ το υπόλοιπο. Θα το περάσουμε λοιπόν από το τηγάνι με λίγο ελαιόλαδο. Να ετοιμάσουμε και την ντοματούλα. Θα κόψουμε φέτες ντομάτες, τις οποίες θα τις βάλουμε κάτω από το ψωμάκι και πάνω σε αυτές θα μπει η ομελέτα. Η ντομάτα θα είναι άψητη και θα δίνει μια πάρα πολύ ωραία δροσιά στο όλο σκηνικό. Θα δέσει δηλαδή το ψωμάκι με την ομελέτα μας. Θα ανάψουμε το μάτι με λίγο ελαιόλαδο να περάσουμε τα ψωμάκια από το τηγάνι μας. Να ζεσταθεί το σκεύος μας. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο
για να περάσουμε τα ψωμάκια. Η ομελέτα μας είναι μέσα στο φούρνο, ψήνεται σιγά σιγά. Αρχίσουμε να βάζουμε τα ψωμάκια. Δεν θέλουμε να πάρουν πάρα πολύ χρώμα, ίσα ίσα λιγάκι έτσι τη μυρωδιά του ελαιόλαδου και να τραγανίσουν λίγο. Θα γίνει μία πεντανόστιμη ομελέτα φούρνου με ένα πάρα πολύ ωραίο σερβίρισμα. Γιατί ένα φαγητό δεν παίζει ρόλο στο φαγητό μόνο να το πετύχουμε και να είναι νόστιμο, παίζει ρόλο και πώς θα το σερβίρουμε. Η τελευταία πινελιά πάντα είναι που μετράει. Αχ, τι ωραία που μυρίζει το λαδάκι. Μου θύμισε τις περικαυτές που κάναμε εκεί στο ελαιοτριβείο, στα Μαριτσά του φίλου μου του Λοΐζου. Η Ρόδος, δόξα τω Θεώ, έχει απ' όλα. Και αλεύρι και λάδι και λαχανικά ωραία. Αυτό είναι. Λοιπόν, να στρώσουμε τα ψωμάκια μας τώρα στο πιάτο. Να βάλουμε άλλη μία δόση. Τα ψωμάκια, όπως βλέπετε, ρουφάνε το ελαιόλαδο. Ωραία. Να βρέξουμε πάλι με λίγο ελαιόλαδο. Ψήνονται πάρα πολύ ωραία. Να πούμε ότι αυτά τα ψωμάκια του φίλου μου του Πρίντεζη είναι με προζύμι. Δεν χρησιμοποιεί μαγιά και είναι ακόμα πιο υγιεινά. Είναι παραδοσιακά όπως τα φτιάχνει η μάνα του. Ο φίλος μου ο Τσαμπίκος ήταν μάγειρας πρώτα, έχει βγάλει και τη σχολή και επειδή του άρεσε έτσι να ψήνει σε ξυλόφουρνο, ακολούθησε το επάγγελμα του αρτοποιού και όπως βλέπω τα πηγαίνει περίφημα. Φτιάχνει πάρα πολύ ωραίο ψωμάκι και όσοι παίρνουν ψωμί είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Έτοιμα τα ψωμάκια μας. Ορίστε. Για να τα φτιάξουμε λίγο. Ωραία. Είναι και ζεστά ζεστά. Θα βάλουμε ντοματούλα από πάνω. Ωραιότατα. Αυτό είναι. Αυτά είναι για μας εδώ. Λίγο αλατάκι στην ντομάτα. Πάντα η ντομάτα θέλει λίγο αλατάκι πάνω της. Αυτό το γλυκό που έχει η ντομάτα με το αλμυρό του αλατιού είναι φοβερός συνδυασμός.
Και το ξέρετε ότι η ντομάτα δεν είναι λαχανικό, είναι στην κατηγορία των φρούτων, έτσι, γιατί έχει πάρα πολλά σάκχαρα. Λοιπόν, πάμε μία στο φούρνο να δούμε τι έγινε η ομελέτα. Είναι έτοιμη? Για να δούμε τι γίνεται. Η ομελέτα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε τι ωραία που φούσκωσε. Τα λαχανικά καπυρώσαν από πάνω. Μάνα. Μοσχομυρίζει. Τώρα θα την κόψουμε κομματάκια. Καλό είναι να την αφήσουμε έτσι λίγο να κρυώσει, να χαλαρώσει, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Επειδή βιαζόμαστε, για χάρη της τηλεθέασης, λοιπόν θα την κόψουμε κομματάκια και θα τη βάλουμε πάνω στα ψωμάκια. Ένας φοβερός τρόπος για να σερβίρετε την ομελέτα. Κοιτάξτε τα λαχανικά που έχουν κρατήσει τα χρώματά τους. Πράσινο το κολοκύθι, κόκκινη η πιπεριά, άσπρο το κρεμμύδι, καπυρωμένο ελαφρά. Φοβερό. Λοιπόν, θα το κόψουμε σε τετράγωνα. Σε τετραγωνάκια μικρά. Ορίστε. Για να βγάλουμε τα κομμάτια. Κοιτάξτε, δεν κόλλησε καθόλου. Πω, αυτό είναι μπινελίκι. Να, ωραία μπινελίκια. Ορίστε. Αυτά είναι μπινελίκια. Ομορφιές. Ομορφιές. Ορίστε. Η ντοματούλα από κάτω το δροσίζει. Φοβερός συνδυασμός. Άλλο να σου λέω και άλλο να φας. Πω, ομελετίτσα. Αυτό είναι. Ολοκληρώθηκε. Ξανασερβίρατε ποτέ τέτοια ομελέτα? Φοβερή δεν είναι? Καλή σας όρεξη αγαπητές φίλες και φίλοι. Για την ομελέτα με λαχανικά φούρνου θα χρειαστούμε 6 αυγά, ένα ξερό κρεμμύδι, τρίχρωμες πιπεριές, ένα κολοκύθι, μία μελιτζάνα, 3 λιαστές ντομάτες, φρέσκο δυόσμο, ελαιόλαδο, ενώ για το σερβίρισμα χωριάτικο σταρένιο ψωμί ξυλόφουρνου και μία ντομάτα. Καλή σας επιτυχία αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Όταν τελειώνει μια συνταγή πρέπει να τη δοκιμάζουμε κιόλας. Φοβερό. Ακούγεται λίγο για το δυόσμο, το οποίο δένει με την ντομάτα και το ψωμάκι έτσι με το ελαιόλαδο που το έχουμε περάσει από το τηγάνι. Δίνει κάτι έτσι πολύ ωραία γεύση και πολύ χορταστικό. Πάρα πολύ ωραίο. Θα πιούμε και μια παγωμένη μπύρα με ένα ποτήρι από την κατάψυξη. Άντε, γεια σας. Γεια σας, είμαι η Ηλία Χατζημανόλη. Βλέπετε την εκπομπή Μαγειρεύοντας μαζί. Σε συνέχεια της προηγούμενης μας εκπομπής θα πούμε μερικά ακόμη για το πώς να έχουμε ένα ιδανικό βάρος. Πολύ σημαντικό είναι η οργάνωση. Έχετε στο σπίτι σας όλα τα ωφέλιμα τρόφιμα όπως φρούτα, λαχανικά, ημιάπαχα γαλακτοκομικά και δημητριακά ολικής αλέσεως. Αφήστε εκτός σπιτιού γλυκά και αμφιγεινά σνακ. Ακόμη βοηθάει όταν από την αρχή της εβδομάδας έχετε κάνει μία λίστα με τα κυρίως γεύματα και πάτε στο σούπερ μάρκετ με συγκεκριμένη λίστα αγορών. Αυξήστε τη φυσική δραστηριότητά σας.
Ένας από τους πιο σημαντικούς συμμάχους του όμορφου σώματος είναι η γυμναστική. Και όταν λέμε γυμναστική, δεν εννοείται απαραίτητα η κλασική άσκηση στο γυμναστήριο. Μπορείτε να βγείτε για περπάτημα, να κολυμπήσετε, να χορέψετε ή να συμμετέχετε σε κάποιο άθλημα που να σας ευχαριστεί. Βρείτε συμμάχους στην υγιεινή διατροφή και άσκηση. Εάν είστε οικογένεια, κάντε την υγιεινή διατροφή καθημερινότητα. Εάν είστε ελεύθεροι, δείξτε στους φίλους σας ότι η υγιεινή διατροφή δεν σημαίνει στέρηση, απλά πιο καλές επιλογές στο φαγητό. Μάθετε να ξεχωρίζετε την πραγματική πείνα από τη συναισθηματική πείνα. Πολλές φορές αντιμετωπίζουμε μία κατάσταση που μας ενόχλησε ή που μας δημιούργησε έντονα συναισθήματα, ρίχνοντάς το στο φαγητό. Ένας απλός τρόπος για να εντοπίσετε πότε πραγματικά τρώτε λόγω βιολογικής πείνας και πότε λόγω συναισθηματικής είναι να κρατήσετε ένα ημερολόγιο διατροφής. Αφού μάθετε να ξεχωρίζετε λοιπόν αυτό που σας συμβαίνει, αντικαταστήστε αυτή την κακή συνήθεια με κάτι άλλο που σας ευχαριστεί. Τέλος, βρείτε την έμπνευσή σας αλλά και αυτά που σας δυσκολεύουν. Βγάλτε πάλι μολύβι και χαρτί και αρχίστε να σημειώνετε. Τι θα αποτελέσει για σας κίνητρο για έναν υγιεινό τρόπο ζωής και τι εμπόδια αντιμετωπίζετε μέχρι τώρα. Λοιπόν, η επόμενη μας συνταγή είναι σαγανάκι με άγρια μανιτάρια. Τι μανιτάρια είναι αυτά, Θρασίβουλε? Είναι τα πορτσίνι. Τα πορτσίνι που τα ξέρουμε σε άλλη γλώσσα. Ναι, ξενικά λέμε, θα βάλουμε πορτσίνι. Πώς λέγονται στα ελληνικά? Στα ελληνικά λέγονται βολίτες. Βολίτες. Οι βολίτες λοιπόν είναι ένα μανιτάρι το οποίο βρίσκεται και στην Ελλάδα. Και το ότι τα λένε πορτσίνι σε όλο τον κόσμο, ποσός μας ενδιαφέρει. Να ευχαριστήσουμε την εταιρεία Μανιτάρι Σαλιγκάρι, η οποία μας έφερε αυτά τα μανιτάρια εδώ πέρα. Είναι μια ελληνική εταιρεία με έδρα στα Γρεβενά και έχει υποκατάστημα εδώ στη Ρόδο. Εκείνα τα σαλιγκάρια που είναι στη Δημηλιά, που πολλοί ξέρετε το σαλιγκαροτροφείο, έτσι κάτι μεγάλα ωραία σαλιγκάρια νόστιμα, ψαχνάτα. Και αυτά εδώ τα πολύ ωραία μανιτάρια, έχει και αποξηραμένα, έχει και διάφορες σούπες εκεί, κάτι πολύ ωραία πραγματάκια. Θα τα βρείτε σε αλυσίδα τοπική, εδώ ροδίτικη σούπερ μάρκετ που έχει 2 καταστήματα και σε ένα άλλο κατάστημα πάλι τοπικό σούπερ μάρκετ που βρίσκεται στη Ρόδου Λίνδου. Μπορείτε να πάρετε και να τα μαγειρέψετε όπως θα σας δείξουμε εμείς. Είναι πολύ εύκολο, τα βγάζετε από το σακουλάκι. Έχουμε ξεπαγώσει εμείς άλλη μία δόση, αν θέλετε να δείτε και πώς. Αλλιώς τα βάζετε κατευθείαν όπως είναι παγωμένα στο τηγάνι. Θρασίβουλε, άναψε τη φωτιά. Υπάρχουν διάφορα είδη βολιτών. Έχει και μικρά που είναι ολόκληρα αυτά εδώ. Έχει και άλλα κομμένα σε φέτες. Είναι διάφορα είδη. Άλλο πιο σκούρο, πιο ανοιχτόχρωμα, πιο έτσι πορτοκαλί. Εκείνο όμως που είναι πολύ σημαντικό, θα σίγουρα τι αισθάνεσαι τώρα που ανοίξαμε τη σακούλα? Μια διαφορετική μυρωδιά. Ναι, μοσχομυρίζουν πάρα πολύ ωραία τα μανιτάρια. Γιατί είναι φρέσκα. Βέβαια, εννοείται. Είναι φρέσκα, τα οποία από ό,τι φαίνεται έχουν καταψυχτεί με ειδικά μηχανήματα έτσι ώστε να κρατούν τη μυρωδιά τους, την υφή τους. Λοιπόν, θα τα βάλουμε τώρα μέσα στο τηγάνι έτσι όπως είναι. Παγωμένα σκέτα μόνα τους τελείως για να πιούν τα υγρά τους. Κατεψυγμένο μείγμα λοιπόν μανιταριών με βολίτες. Θα τα αφήσουμε στο τηγάνι κατευθείαν από την κατάψυξη. Δεν χρειάζεται ούτε απόψυξη ούτε τίποτα. Να πιούν τα υγρά τους σιγά σιγά. Θα αφήσουμε τα άλλα που έχουμε αποψύξει για να τα ξαναδούν οι φίλες και οι φίλοι μας. Και θα κόψουμε τα λαχανικά Θρασίβουλε. Κρεμμύδι, σκόρδο, ντοματούλα, τυράκια, μαϊντανό, ριγανίτσα φρέσκια του βουνού για να κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο σαγανάκι. Αυτά εδώ θα τα ξεχάσουμε για κάνα δεκάλεπτο περίπου σε δυνατή φωτιά μέχρι να πιούν τα υγρά τους.
Ξεκινάμε με το κρεμμύδι, μπόλικο κρεμμύδι. Μπράβο, έτσι λεπτό, ωραίο, πολύ ωραίο. Αυτά τα μανιτάρια μου θυμίζουν τα κουκάκια, αυτά που μαζεύουν εκεί στην Αρνήθα, τα οποία έχουν πάρα πολλά υγρά. Και τι κάνουν οι φίλοι εκεί πέρα στην Αρνήθα? Τα αλατίζουν από βραδείς και τα βάζουν μέσα σε τρυπητό, έτσι ώστε να σουρώσουν σιγά σιγά και να αποβάλουν ένα μέρος των υγρών. Και μετά τα βάζουν στο τηγάνι, καλή ώρα όπως βάλαμε εμείς αυτά εδώ, και τα αφήνουν έτσι να βράσουν μέχρι να πιούν τα υγρά τους, και μετά βάζουν το ελαιόλαδο, το κρεμμύδι, σοτάνουν και ολοκληρώνουν τη συνταγή. Έτσι όπως τα κάνουμε και εμείς. Μετά τα κρεμμύδια θέλω να μου κόψεις και τα σκορδαράκια, ναι ρε. Εντάξει, ωραία. Πάντως είναι πάρα πολύ αρωματικά τα μανιτάρια και είμαι σίγουρος ότι θα είναι και πεντανόστιμα. Έχουν αρχίσει και βοδιάζουν. Και το δεύτερο κρεμμύδι. Ναι, όλα. Βάλε κρεμμύδι μέσα. Εγώ θα προσθέσω και τα υπόλοιπα μανιτάρια. Έτσι κάνα 10 λεπτό περίπου, 15 λεπτό, μέχρι να πιούν τα υγρά τους, και μετά θα ολοκληρωθεί η συνταγή μας. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραία, έχουν χρώματα, διαφορετικά μεγέθη, σχέδια, και σίγουρα θα είναι πεντανόστιμα. Κόψε και τα σκόρδα. Θα σου μαζέψω εγώ τα κρεμμύδια εδώ πέρα. Λεπτές φετούλες, ωραία, πάρα πολύ ωραία. Θα βάλουμε και τις ντοματούλες, να τις προετοιμάσω εγώ. Βάλουμε τον αφαλό. Ωραία. Το σκόρδο δεν μπορεί να λείψει από το μανιτάρι. Το κρασί μπράντι, σκόρδο μαϊντανό, είναι το α και το μέγα στα μανιτάρια. Κόψτε, δώσ' τους μερικές μαχαιριές ακόμα λίγο. Δώσ' τους. Ψιλοκομμένα. Ναι, δώσ' τους. Μπράβο. Ωραία. Βάλτε το εδώ μαζί με τα κρεμμύδια. Λοιπόν, θα μου κόψεις τις ντομάτες σε κύβους. Να κάτσεις να σου δείξω πώς θέλω. Θα κόψουμε πρώτα σε ροδέλες και μετά θα μου τα κόψεις κύβους. Έτσι. Και θα μου τα βάλεις εκεί στην πιατελίτσα. Εντάξει. Ναι. Πολύ ωραία. Για να βάλουμε και τη φρέσκια την ντομάτα μας μέσα, να φαίνεται λιγάκι, να είναι σε καρυδάκι.
Από τα μανιτάρια μου σχομυρίζουν. Άρα η Ειρήνη μας έσπασε τη μύτη εδώ πέρα με τα μανιτάρια σου. Αλλά πραγματικά είναι μια πολύ ωραία συνταγή που αξίζει. Εντάξει, και δεν είναι και πάρα πολύ ακριβά τα μανιτάρια. Μην φοβόσαστε όταν ακούτε μανιτάρια πορτσίνι και σας πιάνει ψυχοπλάκωμα. Παίρνουμε ένα πακετάκι μισό κιλό. Μια χαρά είναι και βγάζουμε ολόκληρο. Μπορείτε να κάνετε και ένα πιλάφι με μανιτάρια τέτοια. Βγάζει και ποσότητα, είναι να κάνεις μια πολύ ωραία σάλτσα. Και βεβαίως πιο ωραία είναι να κάνεις μια σάλτσα για ένα φιλέτο, για ένα κοτόπουλο φιλέτο που είναι οικονομικό, έτσι. Δεν χρειάζεται να είναι μοσχαρίσιο πλέον. Αυτά έχουν αρχίσει να εξαφανίζονται. Όπως αρχίσαν να εξαφανίζονται και τα υγρά των μανιταριών. Σε λίγο θα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε και το λαδάκι μας. Ωραία, και αυτή η ντομάτα καλή είναι. Ναι. Ωραία. Δώσε μου από δίπλα στο ελαιόλαδο, παρακαλώ. Δώσ' το. Ωραία. Να βάλουμε ελαιόλαδο. Τώρα ήρθε η ώρα για τα κρεμμύδια. Τώρα αρχίζουν και τσιγαρίζονται. Κρεμμύδι σκόρδο. Από ένα σαγανάκι που θα κάνουμε εδώ σήμερα. Το κρεμμύδι με το μανιτάρι βγάζει ένα φοβερό αποτέλεσμα. Και το σκόρδο μαζί. Μόλις μαραθεί λίγο το κρεμμυδάκι, θα σβήσουμε με το κρασί, αλλά πριν θα μου δώσει λίγη ρίγανη άγρια να προσθέσω μέσα. Έτσι, γιατί τα αρωματικά φυτά πρέπει να σοτάρονται λίγο, γιατί έτσι αποδεσμεύονται τα αρωματικά τους έλαια και παίρνουμε όλη τη μυρωδιά τους. Αχ, τι άρωμα είναι αυτό. Το κρασάκι περιμένει. Ήρθε η ώρα του νεαρέ. Ναι. Τα άκουσες πως τσιτσίρισε. Ναι. Θα μου δώσεις το αλάτι και το πιπέρι, παρακαλώ. Πρώτα το αλάτι. Εντάξει, καλό είναι γιατί θα βάλουμε και τυριά μετά. Πιπεράκι κατά βούληση. Μόλις πιει τα υγρά του, τι θα βάλουμε?
την ντομάτα. Μπράβο. Και Σωστό. αφού κόψουμε τα τυριά θα τα ρίξουμε στο τέλος. Αυτά πότε θα τα βάλουμε τα Στο τυριά? τέλος. Το τέλος ποιο είναι? Όταν θα το έχουμε βάλει πια στο πυρηνό μας μέσα. Α, μπράβο. Όταν θα το ολοκληρώσουμε στο φούρνο λοιπόν. Ναι. Νομίζω ότι ήρθε η στιγμή της ντομάτας. Ρίξτε μέσα. Φρέσκια ντοματούλα, κρεμμύδια, σκόρδα, μανιτάρια, από κάτι σαγανάκια σήμερα. Ετοίμασε τα τυριά λοιπόν. Σε ζάρια, έτσι, κύβους. Ναι, ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Και μετά θα μου κόψει και λίγο μαϊντανό εδώ πέρα. Θα βάλουμε μέσα και την πρασινάδα μας. Όπου θα γίνει ένα σαγανάκι το κάτι άλλο. Όπου μου σκοβολάνε όλα τώρα. Είδες την ντοματούλα η φρέσκια, η ρίγανη, τη νιώσει και τη ρίγανη του βουνού. Ναι, ναι. Αυτή που μαζέψαμε εκεί στα πλατάνια, Ωραιότατα. Λοιπόν, τα τυράκια τα κόβουμε και τα βάζουμε, δεν θα τα βάλεις, θα βάλεις πρώτα το μαϊντανό να τα ανακατέψω και μετά τα τυράκια. Εντάξει. Πάμε, τάκα. Ο φούρνος έχει ανάψει στους 200 βαθμούς. Ας είναι και πιο μεγάλα τα τυράκια, δεν μας πειράζει. Θα λιώσουν μέσα. Θα μου σκομυρίσει το τυρί. Και τότε θα γίνουν τέλεια. Ορίστε. Αυτό είναι. Τι σαγανάκι είναι αυτό. Έλα, δώσ' του. Πιο χοντρά, δώσ' του. Μην το λυπάσαι καθόλου. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Πάμε όλα αυτά από πάνω. Γραβιέρα, φέτα, ελληνικά μανιτάρια. Ελληνικό φαγητό με ελληνικά προϊόντα. Στο φούρνο αμέσως 200 βαθμούς, τρέχομενο. Σε 20 λεπτά έτοιμο. Το σαγανάκι μας είναι έτοιμο. Ορίστε. Τέλειο. Ζωντανός οργανισμός, κοίτα. Ακόμα βράζει. Και θα βράζει ακόμα. Αυτό το καλό έχουν τα πύληνα. Ότι κρατάνε τη θερμότητα ακόμα. Παρόλο που το βάλαμε στο μάρμαρο, γιατί το μάρμαρο έχει την τάση να κρυώνει. Να κρυώνει ότι ανέβαινε. Ό,τι θέλεις να ζεστό, να το κρυώσει, καμία κρέμα ή κάτι ξέρω εγώ γρήγορα, το βάζεις πάνω στο μάρμαρο, γιατί το μάρμαρο Είναι πιο απορροφά τη θερμότητα, την εξαφανίζει. Λοιπόν, τώρα δεν μπορούμε να το χαλάσουμε.
και ούτε μπορούμε να το φάμε γιατί η θερμοκρασία, όπως καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ υψηλή. Βγήκε από τους 200 βαθμούς πλάς. Νομίζω ότι ολοκληρώθηκε άλλη μια πολύ ωραία συνταγή. Κοίταξε εδώ. Άστο για μετά, να κρυώσει λίγο. Ναι. Το σαγανάκι λοιπόν με τα άγρια μανιτάρια. Είναι έτοιμο. Τι μανιτάρια είπαμε είναι? Πορτσίνι ή αλλιώς βολίτες. Βολίτες ελληνικοί, από τα Γρεβενά. Για το σαγανάκι με άγρια μανιτάρια θα χρειαστούμε 1 κιλό άγρια μανιτάρια, βολίτες ή πορτσίνι, 2 ξερά κρεμμύδια, 3 σκελίδες κόρδου, μισό ποτηράκι λευκό κρασί, μαϊντανό, ρίγανη, 100 γραμμάρια φέτα, 100 γραμμάρια γραβιέρα και 2 φρέσκες ντομάτες. Καλή επιτυχία! Άλλη μία εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Απολαύσαμε 2 πολύ ωραία μαγειρέματα. Τι μαγειρέψαμε? Μαγειρέψαμε ομελέτα φούρνο. Πολύ ωραία. Και μανιτάρια σαγανάκι. Και μανιτάρια σαγανάκι με ελληνικά τυριά, έτσι, και ελληνικά μανιτάρια. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, αγαπητές φίλες και φίλοι, που παρακολουθήσατε τη σημερινή εκπομπή, και ακόμα θα ήθελα να ευχαριστήσω περισσότερο εσάς, αγαπητές φίλες και φίλοι, που έρχεστε στο εστιατόριο, στη νέα μου δουλειά στα 100 μαγαζιά και δοκιμάζετε από αυτά που μαγειρεύω ή παίρνετε τηλέφωνο και σας τα στέλνουμε στο 21777. Φρέσκα, νόστιμα, καθημερινά φαγητά με τη δική μου φροντίδα, όπως θα θέλατε κι εσείς να τα μαγειρεύσετε. Τιμές πολύ οικονομικές, σεβόμενοι το βαλάντιο της οικογένειας, το οποίο έχει υποστεί μεγάλη επίθεση αυτά τα τελευταία χρόνια. Ευχαριστούμε λοιπόν για τη στήριξη και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια σας.